καλώς ήρθες. Μάρια, ρε αγόρι μου. Χρόνια, Χρόνια και ζαμάνια. Κυρίες και κύριοι, πριν πούμε οτιδήποτε, να σας πω ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο Μάριος ο Μπλάκμαν, που ακούγεται σε όλη την Ελλάδα, εδώ στην Αθήνα είναι πάρα πολύ γνωστός, δεν βγαίνει τηλεοπτικά πολύ συχνά, διότι δεν γουστάρει. Μόνο στο Γρηγόρη, το φίλο μου. Λοιπόν, Μαρία Δημήτρης. Δημητράκη, το ξέρω χρόνια. Χρόνια, Για χαρά. Κάτσε, Μάρια. Κάτσε. Τι θα κάνουμε τώρα εδώ? Κάτσε, Μαρία μου, κάτσε. Τι κάνεις. Τα πάντα. Χώσε, να σου πω- πάρτα. Μάρια, ο Μάριος ο Μπλάκμαν είναι ένας μύθος ραδιοφωνικός πραγματικά. Δηλαδή, κάθε φορά πρέπει να σου πω ότι και στο ραδιόφωνο που κάνουμε το πρωί, εκεί στο Σφαίρα, Το ξέρω. βάζουμε δικές ευχαριστώ. σου ατάκες, γιατί ειλικρινά έχεις δημιουργήσει ένα δικό σου στυλ. Είναι το έκο. Για πάρε λίγο. Αγαπάς! Πες μου τις 5 χαρακτηριστικές σου ατάκες, τις παλιές που σε καθιερώσαν. Κυρίες μου! Έμπλεξα με τους δημοτικούς, όχι επειδή είμαι δημοτικός, για τη δουλειά. Και αυτό ήταν που με έκανε και φίρμα. Πες μου λίγο για το Και πατώνι. το μεταξύ το δημοτικό ανέβηκε πάρα πολύ. Μέχρι και η Χάρης Αλεξίου, που είμαστε μαζί κάπου, και είπε τα καγγέλια. Η Χαρούλα έχει πει τα καγγέλια. Με τον Μακρόπουλο, στο Κλαρίνο. Όλη η Πελοπόννησος, καταρχήν 15 Αύγουστο και αυτά, έχει πάρει εργολαβή όλα τα πανηγύρια, τα σπονσοράρει, έτσι, και τα κάνει τζιγκλάκια, σποτάκια. Ναι. Πόσο χρόνο έκανες το ραδιόφωνο Μπλάκμαν? Κάνω καμία 25. 25 χρόνια. Και με τα πανηγύρια πώς ξεκίνησες? Πανηγύρια ξεκίνησα όταν βλέπω και πέφτει εκεί, αν πάω κάπου αλλού. Πού γίνεται το καλύτερο πανηγύρι? Σε όλη την Ελλάδα. Πάει ο κόσμος. Πάει 18χρονοι, 19χρονοι, 20 χρονών, 21, 25. Πάνε. Τους αρέσει. Τους αρέσει όπου υπάρχει κόσμος. Το Μπλάκμαν καταρχάς, από πού βγήκε αυτό το ψευδόνυμο? Μπλάκμαν. Γιατί Το Blackman, άκου να δείτε, είχα μια τρέλα με την ηλιοθεραπεία. Και μαύριζα. Μ' άρεσε, ρε παιδί μου. Χόμπι. Μαύριζα Και το με χειμώνα. βγάλανε. Το χειμώνα. Το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι. Δηλαδή, στην Καλαμάτα πήγαινα και είχα τρέλα και μαύριζα. Είναι η καταγωγή από εκεί, Πελοποννησιός. Η καταγωγή μου είναι από τη Χίο. Ο πατέρας μου είναι από εκεί. Από τη Χίο. Αλλά μεγάλωσα και γεννήθηκα στην Αθήνα και όλες μου οι δραστηριότητες ήταν στην Καλαμάτα, στη Μεσσηνία. Εκεί μαύριζες λοιπόν? Στη Ωραία. Στούπα, από τη Στούπα είμαι. Ωραία, στη Στούπα. Δεν θα σου φτιάξω ένα πανηγύρι? Ναι. Εσύ όπως είστε πακέτο. Είμαστε για τα πανηγύρια 100%. Πάμε. Δεν έχει σημασία, το Πολύ μεροκάμο το ωραία. που και να είναι, Έτσι και είναι θες καλό. εσύ. Να είναι τίμιο μόνο. Ναι. Λοιπόν, να διαφημίσουμε ένα πανηγύρι. 15 Αύγουστο, η Μαρία Μπεκατόρου και συνεργάτες. Μαρία Μπεκατόρου. Αγαπημένοι μου φίλοι! Ο Γρηγόρης Ορναούτογλου με τον Μάριο Μπλάκμαν. Μαζί μας! Δεν ξέρεις! Ο Νούτης! Μπεκατόρου! Δεν είμαι εγώ για γάμες, ούτε για πατρίδα. Άκου, Καραβέρα. ναι, καλή. Αγαπημένοι μου ακροατές, ο Σταρόβας, 13 Αυγούστου, με το Γιώργο το Τσαλίκη. Στο Κλαρίνο, ένας και μοναδικός, ο Κώστας Αριστούτος. Αγαπημένοι μου ακροατές, 5 Αυγούστου, είναι θρησκευτική πανήγυρη στο Τύρος. Οι Big Slags θα παρουσιάσουν τους Σκόρπιος και θα γίνει πόλεμος! Κυρίες μου! Μην λείψει κανείς και το σημαντικό είναι αυτό. Πίστα και είσοδος είναι όλα ελεύθερα. Μπεκατόρου, η γιαγιά έχει κόμμα. Στη Θεσσαλονίκη πατώνει. Μπλάκμαν, I love you. Έλα. Έχω. Τώρα έχει. Πάρτα. Μπρος στο φίλο μου τον Μπλάκμαν, τη φλανάχη ο Χιου Τσάκμαν. Εντάξει, γράφεις ιστορία, αγόρι μου. Λοιπόν, δεν ξέρω, καταρχάς, εσύ μετά από τόσα χρόνια έχεις κάποιο δικό σου ραδιόφωνο στην πραγματικότητα? Πρόσεξε, τι εννοώ. Πολλά. Από εμάς ξεκινήσανε όλοι οι καλλιτέχνες, όπως τα ξέρεις και εσύ από τα παιδιά της Καλαμαριάς, από τη Θεσσαλονίκη.
Από εμάς ασχέτως αν μπήκανε μετά οι άλλοι επιχειρηματίες. Από εμάς τους ερασιτέχνες. Το Blackman είναι νόμιμο, ήταν νόμιμο το 2001, το 1031, 103,1. Το οποίο παίζουμε από το 88 σε ρί. Σε κυνήγησαν ποτέ αστυνομία? Με έχουν κυνηγήσει, με έχουν πιάσει 70 φορές. Έχω πάει φυλακή το 86. Πόσο καιρό? Ένα μήνα πήγα. Δεν πειράζει, γνώρισα εκεί καλά. Ήμουν με τις φίρμες όλες. Ναι, κακό. Είχες ποτέ παράνομο? Παράνομος είμαι και τώρα. Παράνομος είσαι και τώρα? Είμαι και τώρα. Περιμένω τα χαρτιά μου για να πάρω την άδεια. Μετά από τόσα χρόνια έπρεπε να έχεις πάρει άδειες. Εγώ έπρεπε να είχα πάρει. Αλλά δεν πειράζει. Μ' αγαπάνε πίσω από τους. Ο κόσμος αγαπάει πάρα πολύ. Έχεις κάποιο παράπονο που θα ήθελες να το εκφράσεις? Το εννοώ. 30 χρόνια ραδιοφωνατζής. Έπρεπε σε κάποιους ανθρώπους να φερθούν λίγο πιο ευγενικά. Θα την πάρουμε κάποια στιγμή. Την πάρουμε. Αφού δεν με πειράζουν, δεν έχω πρόβλημα τώρα. Θέλω να κάνεις μόνος σου εκπομπή στο ραδιόφωνο, να βάζουν από πάνω τραγούδια για να τα αλλάζουν. Ο κόσμος στο κοινό είναι εδώ. Εσύ είσαι μόνος σου, σε παρακαλώ. Βέβαια, έλα, πάμε. Ξεκινάμε! Πάμε. Βάλε, δεν ακούω. Βάλτε έξω και πάρτε και δώστα. Εδώ. Αυτό το τραγούδι είναι εξαιρετικά αφιερωμένο. Για σένα. Μωρό μου. Αγάπη μου, για πάρτι σου όλα. Κυρίες μου. Έλα Κώστα. Θυμάσαι που σε πήγαινα εκδρομή στη Λούτσα και μου λέγες στο αρχαίο ρητό τάχτηρι. Αχ, αμαραντήσα για μια νύχτα παράνομα. Αχ, περπάτησα, δεν σου κάνω το αιγείο. Αχ, αμαραντήσα για μια νύχτα παράνομα. Άνοιξε πίσω. Φίλε μου Γιάννη, έλα. Διώξε ένα κύλι, φίλησα και το έχω μετανιώσει. Συγχώρα με Και το σημαντικό είναι αυτό. Πίστα και είσοδος είναι όλα ελεύθερα. Ελάτε. Δεν σου κάνω τρισάγιο. Δεν σου κάνω Πανάγιο. Αχ, αμαρατήσα για μια νύχτα παράνομα. Γρηγόρη! Αρναούτογλου! Αύριο 11 και 4 στον αέρα. Θα γίνεις και μαλλιασμένης αρκούδας. Γρηγόρη! Ο Blackman κάνει ράδιο και εμείς τα λέμε ράδιο κανονικά. Είμαστε τρεις φίλοι, ο Γρηγόρης, η Μαρία και ο Δημήτρης. Αναζητούμε φίλους και παρέες που έχουν όρεξη.